Όπως είναι ήδη γνωστό, η Διάδημα είναι μια διαδημοτική επιχείρηση των Δήμων. Στο Διοικητικό της Συμβούλιο συμμετέχουν οι Δήμοι, όλοι οι Δήμοι της Δυτικής Μακεδονίας. Σήμερα κληθήκαμε από το Δήμο Κοζάνης και την Περιφέρεια της Δυτικής Μακεδονίας να ολοκληρώσουμε ένα εγχείρημα που πραγματικά, όπως είπε ο κύριος Περιφερειάρχης, ήταν μια ορολογιακή βόμβα σε αυτόν εδώ πέρα το χώρο, όπου συλλέξαμε όλα τα λάστιχα τα οποία πριν 30 χρόνια, ίσως και περισσότερο, είχαν ρηχθεί από ασυνείδητους πολίτες σε αυτόν εδώ πέρα το χώρο. Τα πήραμε, τα έχουμε συλλέξει στον χώρο του νότου πεδίου όπου είναι εγκαταστάσεις μας, εκεί τα τεμαχίσαμε και βέβαια στη συνέχεια τα έχουμε αξιοποιήσει. Πρέπει να πω ότι η Διάδημα είναι μια επιχείρηση που πραγματικά έχει την τεχνογνωσία, έχει το ειδικευμένο προσωπικό, τα στελέχη όπου μπορούν να συμμετέχουν σε τέτοιου είδους δράσεις και όπου κληθήκαμε είτε από τους Δήμους είτε από την Περιφέρεια, ήμασταν παρόντες σε τέτοιου είδους περιβαλλοντολογικά ζητήματα. Πρέπει επίσης να σας πω ότι ήδη έχουμε αποκαταστήσει 200 και πλέον χωματερές μικρής και μεγάλης επικινδυνότητας εδώ και αρκετές δεκαετίες, όταν ξέρετε ότι σε άλλες περιοχές ακόμα έχουν χωματερές. Και επίσης ότι προχωρήσαμε στο εργοστάσιο της μηχανικής επεξεργασίας, εδώ και 4 χρόνια ήδη λειτουργεί, και σε αυτό το εγχείρημα ανταποκριθήκανε πραγματικά και το αγκαλιάσανε όλοι οι Δυτικομακεδόνες. Στη συνέχεια ελπίζουμε και νομίζω ότι μέσα από την κοινή προσπάθεια των Δήμων και της Περιφέρειας θα μπορούμε να ανταποκριθούμε και σε άλλου είδους περιβαλλοντολογικά ζητήματα, και είμαστε στην διάθεση των Δήμων και της Περιφέρειας.